Η Apple ανακοίνωσε νέες οθόνες και ήθελα πολύ να μιλήσω γι' αυτό. Ως κάποιος που χρησιμοποιεί οθόνες σε παραγωγές, έχω πολλά monitors που είναι reference monitors στο στούντιο εδώ και γενικά ως εταιρεία ενδιαφερόμαστε πάρα πολύ για τις οθόνες. Έχουμε δικά μας εργαλεία που κάνουν αξιολόγηση, το πόσο καλές είναι κλπ. Τις τεχνολογίες τους, το τι μπορούν να προσφέρουν σε φωτογράφους και βιντεογράφους κλπ. Και κάπως έτσι θα το δούμε σήμερα. Οι νέες οθόνες που ανακοίνωσε η Apple αξίζουν για φωτογράφους, για βιντεογράφους, για color grading? Καταρχήν αυτό το βίντεο είναι τελείως unscripted, έχω τις σημειώσεις μου εδώ πέρα, θα τις κοιτάω συχνά και πάμε να δούμε τι γίνεται. Καταρχήν να πω ότι οι οθόνες είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, έτσι. Δηλαδή, αν δεν βλέπεις σωστά αυτό που φτιάχνεις, δεν πρόκειται να το φτιάξεις σωστά στο τέλος. Θα παραδώσεις κάτι το οποίο δεν είναι όπως πρέπει. Για μένα είναι πολύ πιο σημαντικό να έχεις μια καλή, καλυμπραρισμένη οθόνη παρά να έχεις ένα καλό υπολογιστή. Προτεραιότητα για μένα παίρνει πάντα η οθόνη. Όπως και τα monitors που είναι πάνω σε κάμερες, production monitors κλπ. Καλύτερα να έχεις ένα καλό production monitor, να βλέπεις τι γίνεται, το υλικό που παίρνεις μέσω της κάμερας, παρά να έχεις μια βαρβάτη κάμερα που δεν μπορείς να δεις τι τραβάς. Προσωπικά ενδιαφέρομαι πάρα πολύ για οτιδήποτε καινούριο κυκλοφορεί και ειδικά από την Apple που οι οθόνες της είναι κάπως ιδιαίτερες. Αυτή τη φορά η Apple ανακοίνωσε δύο διαφορετικά μοντέλα. Το Studio Display και το Studio Display XDR. Το Studio Display είναι αντικατάσταση του παλιού Studio Display που πουλούσε η Apple τα τελευταία 4-5 χρόνια. Το κλασικό 27 inches display. Το Studio Display XDR είναι αντικατάσταση υποτίθεται του Pro Display XDR που κυκλοφορεί από το 2019, ανακοινώθηκε τότε μαζί με το Mac Pro του 2019, το τελευταίο Intel μηχάνημα. Ξεκινάμε λοιπόν από το Studio Display, το οποίο δεν έχουν αλλάξει πάρα πολλά πράγματα και κάποια πράγματα από αυτά που θα πω δεν τα έχω τεστάρει ο ίδιος γιατί τα displays ακόμη δεν έχουν φτάσει στους καταναλωτές. Αυτή τη στιγμή που γράφω το βίντεο μπορείς απλά να κάνεις προπαραγγελία. Έχουμε λοιπόν το κλασικό Studio Display, το οποίο έχει 600 nits φωτεινότητα. Το οποίο ναι, μπορείς να κάνεις grading SDR υλικό, για φωτογράφους είναι ok, φωτογράφοι που εκτυπώνουν ειδικά πρέπει να στοχεύουν γύρω στα 120-140 nits το πολύ, για να μπορούν να έχουν την ίδια περίπου φωτεινότητα με το paper white του χαρτιού, δηλαδή το λευκό χρώμα του χαρτιού. Φωτογράφοι που κάνουν SDR βίντεο, το SDR είναι το standard του υποτίθεται, τα 100 nits. Αυτό το monitor σου δίνει 600 nits. Που σημαίνει ότι ακόμη και αν βρίσκεσαι σε φωτεινό περιβάλλον θα μπορείς άνετα να δεις τι συμβαίνει. Σε αυτό δεν έχει αλλάξει πολύ και το προηγούμενο δεν θυμάμαι πόσα nits ακριβώς ήταν. Το έχω κάνει review, αν θέλετε ρίξτε μια ματιά στο review. Η κάμερά του έχει αλλαγές, έχει πλέον 12 MP κάμερα που μπορεί να ακολουθήσει το πρόσωπο, μπορεί και να δείξει από πάνω το γραφείο πώς είναι. Η συνδεσιμότητα επίσης έχει βελτιωθεί, πλέον έχει Thunderbolt 5 συνδεσιμότητα και μπορείς να συνδέσεις μέχρι 4 monitors με daisy chain, δηλαδή το ένα monitor να συνδέεται στο άλλο με ένα καλώδιο Thunderbolt μεταξύ των monitors και έτσι δεν τρως τις πολύτιμες θύρες που έχει πάνω το Mac Studio ή το MacBook Pro, τις Thunderbolt θύρες. Και μπορείς να συνδέσεις μέχρι 4 τέτοια monitor και έχει επίσης και 2 USB-C υποδοχές για φόρτιση ή οτιδήποτε άλλο θες να κάνεις μέσω USB-C. Έχει επίσης 96W φόρτιση που είναι αρκετά καλό για μικρά MacBooks. Δεν μπορεί να φορτίσει πλήρως τα μεγαλύτερα MacBooks όταν αυτά χρησιμοποιούν το 100% CPU, GPU κλπ. Γιατί τραβάνε περισσότερο φορτίο από 96W. Εγώ για παράδειγμα έχω παρόμοιο φορτιστή στα δικά μου MacBooks, 96W και δεν έχω συναντήσει ιδιαίτερα προβλήματα. Οπότε μπορείς να θεωρήσεις ότι με αυτό το display, με τη συγκεκριμένη συνδεσιμότητα μπορείς να δουλέψεις άνετα έως 4 monitors με ένα απλό καλώδιο Thunderbolt από το MacBook στο πρώτο monitor. Και αυτό έχει μεγάλη διαφορά γιατί το Pro Display XDR που έχω εγώ, οι USB υποδοχές που έχει από πίσω είναι τελείως άχρηστες. Είναι USB 2 ταχύτητες τις περισσότερες φορές. Δεν μένει αρκετό bandwidth από το Thunderbolt 3 καλώδιο για να σου δώσει αρκετή ταχύτητα και στις USB θύρες. Έτσι λοιπόν το να έχεις ένα monitor που σου δίνει 96W φόρτισης, να συνδέσεις παράλληλα μέχρι 4 monitor και να έχεις USB ταχύτητες, USB-C ταχύτητες από τις πίσω θύρες του, είναι νομίζω ένα πολύ καλό feature. Η συνδεσιμότητα τουλάχιστον έχει βελτιωθεί σημαντικά. Και έχει καινούριο σύστημα μικροφώνων και ηχείων, το οποίο είναι λέει αρκετά βελτιωμένο από το παλιό. Τώρα το παλιό που είχα, το Studio Display της Ελένης, είχε πάρα πολύ καλό ήχο. Και αυτό επίσης νομίζω είναι πολύ σημαντικό ξανά, γιατί συνήθως σε κάθε workstation που έχω εδώ στο studio χρειάζομαι ένα έξτρα σε ηχεία. Αν το monitor μπορεί και μου παρέχει σωστό ήχο, όχι σωστό όσο studio monitor ηχεία, αλλά σωστό τουλάχιστον να ακούω τι γίνεται,
ίσως να μην τα χρειάζεται αυτά. Και είναι ίσως ένα επιπλέον έξοδο που θα γλιτώσουμε. Και το λέω αυτό γιατί συνήθως monitors για PC, ακόμη και τηλεοράσεις που είναι για σπίτι, δεν έχουν σωστό ήχο. Είναι τελείως άχρηστος, δεν έχουν μπάσα, δεν έχουν τίποτα. Δεν συμβαίνει αυτό με τα studio displays. Ο ήχος ήταν ήδη πάρα πολύ καλός στο προηγούμενο μοντέλο του studio display. Σε αυτό το μοντέλο λένε ότι είναι ακόμη καλύτερος. Αυτό φυσικά μένει να το δούμε έτσι όταν κυκλοφορήσουν έξω στην αγορά. Τώρα πάμε να δούμε τις τιμές. Λοιπόν, είναι 1699 για το απλό studio display. Αυτό είναι χωρίς nano texture, που το nano texture είναι μια επιφάνεια που έχει μπροστά η οθόνη, η οποία δεν φαίνονται τόσο πολύ αντανακλάσεις. Αν είσαι παράδειγμα σε ένα δωμάτιο που έχεις πολλά παράθυρα από πίσω σου, θα τις κόψει κάποιες αντανακλάσεις. Τα δικά μου monitors είναι όλα με nano texture, έχει και αυτό μειονεκτήματα, δεν κόβει 100% τις αντανακλάσεις και έχει και επιπτώσεις στο χρωματικό εύολος και ειδικά προς τις σκούρες περιοχές. Που ίσως είναι κάτι που σας επηρεάσει εσάς. Πρέπει να το σκεφτείτε δηλαδή, ότι αν θέλετε nano texture, επίστρωση μπροστά από την οθόνη, θα πρέπει να σκεφτείτε αν τα προτερήματα που σας δίνει υπερισχύουν τα μειονεκτήματα. Τώρα, nano texture 1999, δηλαδή 300 ευρώ πάνω από την απλή επίστρωση. Και αν θες και stand το οποίο πέρα από tilt αυξομειώνεις και το ύψος, είναι συν 400 ευρώ. Οπότε το monitor με όλα από τα 1699 μαζί με stand και nano texture φτάνει τα 2400 ευρώ. Που δεν είναι καθόλου μικρό ποσό, έτσι, ειδικά αν σκεφτείς ότι παίρνεις ένα monitor που στην ουσία είναι ένα LCD monitor, δεν είναι τίποτα ιδιαίτερο. Τώρα τα monitors της Apple έχουν κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά και γι' αυτά θα μιλήσουμε λίγο παρακάτω. Που ίσως ας πούμε δικαιολογούν με κάποιο τρόπο την τιμή. Το δικαιολογούν βέβαια είναι κάτι διαφορετικό για τον καθένα. Διαφορετικά αξιολογώ εγώ ένα monitor και τις δυνατότητες του και αν το επιπλέον ποσό που ζητάει το αξίζει ή όχι. Διαφορετικά θα το αξιολογήσει ένας φωτογράφος ίσως. Πριν μιλήσουμε όμως για τα προτερήματα που έχει η Apple ενάντια στα άλλα monitor, πάμε να δούμε τι καινούριο έχει το Pro Display XDR. Το οποίο είναι 27 inch πλέον από 31, κάτι inches που ήταν το παλιό. Είναι 5K πλέον από 6K που ήταν το παλιό και έχουμε δύο downgrades ήδη. Προσωπικά θα σταθώ πρώτα στα 5K από 6K. Τα 6K για μένα δεν είναι άνετη ανάλυση χωρίς scaling σε Mac. Τώρα, εγώ δεν βλέπω ιδιαίτερα καλά. Άλλοι ίσως βλέπουν καλύτερα και τα μικρά γράμματα δεν τους είναι πρόβλημα. Αλλά νομίζω το 5K display χωρίς scaling σε Mac είναι ό,τι πρέπει. Είναι σωστό το μέγεθος των γραμμάτων, είναι σωστά το πώς φαίνονται όλα τα εικονίδια και δεν χρειάζεται scaling. Και το scaling δεν είναι κάτι ασήμαντο. Βασικά τρώει πολλούς πόρους από την GPU για να κάνει scale τα γραφικά, τα εικονίδια κλπ. Οπότε αν δεν χρησιμοποιείς scaling έχεις και καλύτερο performance. Οπότε τα 5K δεν τα θεωρώ μειονέκτημα. Το user interface της Apple έχει φτιαχτεί για να δουλεύει σωστά σε 5K. 5K ήταν τα iMac που υπήρχαν τόσα χρόνια, 5K είναι τα περισσότερα συστήματα που έχουν. Και βασικά δεν το βλέπω καθόλου ως αρνητικό. Τώρα 27 inches εξαρτάται πόσο βλέπει κανείς. Νομίζω 32 inches είναι πάρα πολύ μεγάλο monitor, αν βάλεις δύο ειδικά τρώει πάρα πολύ χώρο στο γραφείο, οπότε και 27 inches που είναι το καινούριο δεν με ενοχλεί προσωπικά. Νομίζω ταιριάζει καλύτερα και με τα 5K που η ανάλυση τους σε pixels per inch, PPI, είναι κάπως σωστότερη σε 27 inches. Τώρα το Studio Display XDR έχει 1000 nits SDR φωτεινότητα και 2000 nits peak HDR brightness. Τώρα τι σημαίνει το peak σε αυτή την περίπτωση δεν ξέρω. Το peak συνήθως σημαίνει ότι μπορώ να βγάλω 2000 nits για ορισμένο χρονικό διάστημα σε συγκεκριμένο παράθυρο. Παράθυρο σημαίνει σε συγκεκριμένο ποσοστό της οθόνης. Εδώ δεν το διευκρινίσει, οπότε είναι κάτι που θα μετρήσω όταν πάρω το monitor στα χέρια μου. Εδώ λέει απλά 1000 nits SDR, 2000 nits HDR. Το διαφημίζει ως HDR Grading Monitor. Η συνδεσιμότητά του είναι ίδια με το Studio Display, δηλαδή Thunderbolt 5 πάλι με USB και Thunderbolt θύρες από πίσω. Αυτή τη φορά έχουν αλλάξει την τεχνολογία του backlighting. Χρησιμοποιούν mini LED backlighting που είναι το ίδιο backlighting system που χρησιμοποιούν τα MacBook Pros. Οι Liquid Retina οθόνες που έχουν είναι mini LED, το οποίο έχει 2000 local dimming zones. Αυτό απλά σημαίνει ότι έχει 2000 LEDs πίσω από την επιφάνεια της οθόνης που επιτρέπουν πολύ καλό έλεγχο στο που θα υπάρξει πολύ φωτεινότητα, ειδικά στο HDR,
και δεν δημιουργούν τόσο blooming. Το blooming είναι το φωτοστέφανο που βλέπεις αν μία μικρή περιοχή της οθόνης είναι πολύ φωτεινή και γύρω όλος ο υπόλοιπος χώρος είναι πολύ σκοτεινός. Το blooming ήταν συγκεκριμένα πρόβλημα με το Pro Display XDR, το οποίο φαίνονταν κάπως ιδιαίτερα, ειδικά όταν έκανες color grading σε HDR και είχε πολύ σκοτεινές περιοχές, αλλά μόνο ένα σημείο ήταν φωτεινό, έβλεπες αυτό το φωτοστέφανο. Και πολλοί επαγγελματίες το κρίνανε γι' αυτό, δηλαδή θεωρείται περίεργο το να πληρώνεις 6.000 για ένα monitor και να έχει blooming. Απ' την άλλη, οι τεχνολογίες οθόνης όλες έχουν πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα. Έχουμε παράδειγμα τώρα τα mini LED, έτσι, που δεν έχουν τόσο blooming, έχει 2.000 περιοχές φωτεινότητας πίσω από την οθόνη, 1.000 nits, 2.000 nits peak brightness, δεν έχουν προβλήματα ιδιαίτερα θερμότητας, δηλαδή είναι κάπως σταθερό το αποτέλεσμα που βγάζουν και γι' αυτό ίσως είναι πολύ σημαντικό για όσους κάνουν φωτογραφία color grading, γιατί δεν θες παράδειγμα να ζεσταίνεται το monitor επειδή έξω καιρός είναι ζεστός ή ο χώρος μέσα είναι ζεστός ή επειδή υπερθερμάνθηκε, επειδή του έχεις πάρα πολλά nits φωτεινότητα συνεχώς, θες να βλέπεις ένα σταθερό αποτέλεσμα. Όταν υπερθερμανθεί το monitor, ειδικά οι OLED, αρχίζουν και ρίχνουν φωτεινότητα, έτσι, που επηρεάζει αυτό που βλέπεις. Σταματάς να βλέπεις, ας πούμε, την ίδια φωτεινότητα που έβλεπες πριν ένα λεπτό. Και μπορεί να τη σηκώσει πάλι μετά, όταν, ας πούμε, κρυώσει κάπως ή όταν δεν δείξεις HDR υλικό για λίγο χρόνο. Τέτοια προβλήματα δεν έχουν τα mini LED. Οπότε, αν είσαι φωτογράφος και κάνεις μοντάζ ή color grading ή οτιδήποτε άλλο και θες ένα σταθερό περιβάλλον, είναι νομίζω πάρα πολύ καλή τεχνολογία. Τώρα θα μου πεις, αυτό βρήκε η Apple να προσφέρει σε ένα καινούριο monitor? Πάλι δεν είναι ιδιαίτερα εύκολο. Αν διαλέξει OLED, ας πούμε, ή QD OLED κλπ. Έχει άλλα προβλήματα και η φωτεινότητά τους δεν μπορεί να φτάσει στα επίπεδα του mini LED. Το Tandem OLED που έχει το νέο iPad είναι εξαιρετικό. Είναι πάρα πολύ καλή τεχνολογία, αλλά μάλλον δεν ήταν έτοιμοι αυτή τη στιγμή να την βγάλουν έξω σε τόσο μεγάλη διάσταση. Και ίσως και γι' αυτό το display, το συγκεκριμένο, η οθόνη συγκεκριμένη λέγεται Studio Display XDR, χωρίς το Pro. Ίσως στο σύντομο μέλλον μας επιφυλάσσει το Pro Studio Display XDR. Ας μιλήσουμε λίγο για το χρωματικό εύρος. Λέει ότι πλησιάζει το 80% του 2020, του Rec 2020, που είναι το HDR Color Space, το οποίο είναι πάρα πολύ καλό. Επίσης θα πρέπει να το μετρήσω κάποια στιγμή, γιατί αυτά είναι το τι λέει η Apple. Και λέει ότι έχει ένα preset, και θα μιλήσω ότι είναι τα presets λίγο παρακάτω, που υποστηρίζει το P3 ταυτόχρονα με το Adobe RGB. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι αν κάνεις φωτογραφία και βίντεο, δεν χρειάζεται συνεχώς να αλλάζεις presets. Μπορείς να δουλεύεις βίντεο και να φύγεις και να πας να κάνεις Photoshop με Adobe RGB Color Space και ακόμη το monitor θα θεωρείται ότι προβάλλει τα σωστά standards. Παλιά δεν γινόταν αυτό, στα προηγούμενα monitors θα έπρεπε να πας από Adobe RGB σε Rec 2020 κλπ. Contrast ratio είναι 1:1 και αυτό είναι χάρη στα mini LED, τα οποία σβήνουν φυσικά όσα δεν χρειάζεται να είναι ανοιχτά εκείνη τη στιγμή και μπορεί να σου δώσει αυτό το εξαιρετικό contrast. Έχει επίσης 120 Hz refresh rate με adaptive sync, που σημαίνει ότι το monitor υποστηρίζει από 47 έως 120 Hz αναλόγως τι περιεχόμενο προβάλλεται εκείνη τη στιγμή. Μόνο του θα κανονίσει το πόσα Hz θα δείξει. Αλλά πιστεύω ότι πάλι θα σου δώσει τη δυνατότητα να το απενεργοποιήσεις αυτό αν θες να λοκάρεις τα frame rate σε συγκεκριμένο αριθμό. Γιατί να θες να λοκάρεις το frame rate του monitor? Γιατί παράδειγμα μπορεί να θες να κάνεις μοντάζ σε 24 frame το δευτερόλεπτο. Αν το monitor δείχνει 60 Hz, το frame rate που κάνεις μοντάζ δεν θα είναι το ίδιο με το refresh rate του monitor και μπορείς να δεις την εικόνα, ας πούμε, να σπάει. Μπορείς για παράδειγμα, αν θες μόνος σου να ορίσεις τη συχνότητα ανανέωσης του monitor, να επιλέξεις 48 Hz δια 224 που ταιριάζει με το frame rate που κάνεις μοντάζ. Το Pro Display XDR που έχω εγώ το υποστηρίζει αυτό. Πιστεύω και το νέο Studio Display XDR θα υποστηρίζει επίσης να ορίσεις μόνος το ρυθμό ανανέωσης. Αν δεν το κάνει θα έχουμε πρόβλημα. Ελπίζω να το κάνει. Και αυτά είναι κάποια features τα οποία είναι λίγο δύσκολο να βρεις πριν κυκλοφορήσει το monitor. Τώρα, συμπεράσματα. Αξίζει για φωτογράφους, για βιντεογράφους. Το απλό Studio Display είναι ένα πάρα πολύ καλής ποιότητας monitor. Η κατασκευή του είναι εξαιρετική. Κοστίζει πολλά και είναι ένα απλό LCD, αλλά έχει πολύ καλή συνδεσιμότητα, έχει αρκετά καλά features, έχει τα presets που θα πω λίγο παραπάνω για αυτό τώρα. Τα presets είναι κάποιες επιλογές που σου προσφέρουν κάποια από τα monitors της Apple, όπως αυτά που βρίσκεις στα MacBook Pros, στο Studio Display
και στο Studio Display XDR πλέον και στα παλαιότερα μοντέλα τους, που σου επιτρέπουν να επιλέξεις το χρωματικό χώρο που θες να δουλέψεις. Έτσι φέρνει το monitor σε μια κατάσταση που είναι ιδανική για τη συγκεκριμένη δουλειά που κάνεις. Αν παράδειγμα κάνεις φωτογραφία και θες να δουλέψεις σε Adobe RGB Color Space, βάζεις αυτό το preset και υποτίθεται δεν χρειάζεται να την καλυμπράρεις. Μπορείς να δουλέψεις σε Adobe RGB σαν να είναι καλυμπραρισμένη. Αν μετά από 10 λεπτά θες να κάνεις μοντάζ βίντεο, το γυρνάς σε Rec 709 και μπορείς να δουλέψεις και να κάνεις μοντάζ SDR βίντεο. Και είναι μεγάλη ευκολία, γιατί αν έχεις ένα monitor, ένα LG ας πούμε ή ένα reference monitor, ακόμη και αν το κάνεις calibration, λίγα είναι τα monitor που υποστηρίζουν πολλαπλά LUTs. Δηλαδή δεν μπορεί να το κάνεις calibration και για Rec 709 και 2020 και κάτι άλλο και κάτι άλλο. Κάποια από αυτά έχουν 3 LUTs ή κάτι τέτοιο και μπορείς να αλλάξεις μεταξύ τους. Αλλά η Apple εδώ σου δίνει 7-8 presets. Έτοιμα, χωρίς calibration, χωρίς τίποτα. Και είναι μεγάλη ευκολία. Και ειδικά το Pro Display XDR έχει επιπλέον presets τα οποία είναι για ιατρικές διαγνώσεις. Είναι τα DICOM, το DICOM Standard. Που σημαίνει ότι αν έχεις ιατρείο, αν θες να βλέπεις ακτινογραφίες, τέτοια πράγματα στο monitor σου, πλέον το monitor σου θα είναι πιστοποιημένο για να δεις σωστά τέτοιου είδους υλικό. Έχει 2 presets νομίζω για DICOM Standard και έχουν επίσης δημιουργήσει calibrator για DICOM. Software δηλαδή που θα καλυμπράρει τα monitors στα standard της DICOM. Που είναι μεγάλη υπόθεση. Τα DICOM monitor δεν είναι ευθυνά και ούτε είχες πριν τη δυνατότητα να έχεις ένα DICOM monitor και ταυτόχρονα να μπορείς να αλλάξεις preset και να κάνεις μοντάζ παράδειγμα υλικό και color grading υλικό βίντεο και 10 λεπτά μετά να το γυρίσεις και να μπορείς να δεις ιατρικό υλικό. Οπότε αυτό είναι πολύ σημαντικό. Μιλώντας για calibration και για presets, το παλιό Studio Display και Pro Display XDR, η προηγούμενη γενιά δηλαδή, είχε το Apple Calibrator, το οποίο είναι ένα software το οποίο σου επιτρέπει να κάνεις full calibration το monitor. Το οποίο είναι λίγο ιδιαίτερη περίπτωση, γιατί χρειάζεται όργανο που κάνει πάνω από 8.000 ευρώ, το φθηνότερο όργανο που υποστηρίζει είναι 8.000 ευρώ και έτσι δεν μπορούσε ο απλός κόσμος να τα κάνει calibration. Αλλά ήταν κάτι που εμείς ως εταιρεία κάναμε σε χρήστες έξω, έχουμε αυτά τα όργανα, έχουμε πολύ καλύτερα από αυτά τα όργανα και κάναμε τέτοια monitor calibration, αλλά αυτή τη φορά στο νέο Studio Display XDR δεν έχουν βγάλει άχνα για το Apple Display Calibrator. Που σημαίνει ότι αυτή τη στιγμή τουλάχιστον δεν ξέρουμε αν μπορείς να το κάνεις full calibration πέρα από το calibration που θα προσφέρει για τα DICOM, τα ιατρικά. Αυτό δεν υπάρχει αυτή η πληροφορία αυτή τη στιγμή. Οπότε θα πρέπει να περιμένω να δω αν θα μπορείς να τα κάνεις full calibration. Γιατί χωρίς full calibration το μόνο που μπορείς να κάνεις είναι να αυξομοιώσεις το white point, δηλαδή να αλλάξεις το white balance του monitor, που δεν είναι σε καμία περίπτωση full calibration. Μπορεί να το φέρει λίγο πιο κοντά στα στάνταρ που χρειάζεται να είναι, αλλά δεν είναι full calibration. Αυτό είναι ένα ερώτημα που μένει ανοιχτό. Υποστηρίζουν το Pro Display Calibrator ή θα καταργηθεί μαζί με το Pro Display XDR? Ελπίζω ναι, γιατί το να κυκλοφορήσει 2 monitor τα οποία υποτίθεται απευθύνονται σε επαγγελματίες χρήστες, φωτογράφους, βιντεογράφους, content creators, τα οποία ναι, σου δίνουν μεν presets για να δουλέψεις, αλλά δεν γίνονται full calibration από το χρήστη, θα είναι τέρμα προβληματικό. Ελπίζω πέρα από το DICOM, που είναι φυσικά κάτι πολύ καλό, να συνεχίσουν να υποστηρίζουν το Pro Display Calibrator ή ακόμη καλύτερα να υποστηρίζουν στάνταρ εργαλεία για calibration, που αυτό δεν νομίζω να γίνει. Τώρα ας μιλήσω λίγο για το τι δεν είναι καλό σε αυτά τα monitor και γενικά όλα τα monitor της Apple. Καταρχήν είναι μαύρα κουτιά, έτσι, δεν μπορείς να επέμβεις στο calibration του τόσο εύκολα εκτός από το επίσημο software που μίλησα ήδη. Δεν έχουν HDMI, μπορείς να συνδέσεις απλά με ένα Thunderbolt, που ναι, μπορείς να συνδέσεις και Mac και PC και το Thunderbolt συνήθως το προτιμούμε από HDMI, αλλά σε PC για παράδειγμα δεν έχεις έλεγχο στα controls του display, φωτεινότητα κλπ, εκτός και αν βάλεις άλλο software και κάνεις πατέντες γενικά. Δεν είναι τόσο φιλικά δηλαδή στο να μην το συνδέσεις με Macs. Το HDMI επίσης είναι χρήσιμο για clean feed, δηλαδή αν κάνεις μοντάζ και θες απλά να στέλνεις ένα clean feed που είναι καθαρό υλικό χωρίς να περνάει μέσω της κάρτας γραφικών απευθείας στο display, όπως κάνουν σε επαγγελματικές σουίτες video editing ή color grading, δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Δεν υπάρχει αυτή η δυνατότητα.
που είναι σοβαρό μειονέκτημα. Δηλαδή, με λίγα λόγια, αν κάνεις grading στο ίδιο το Pro Display XDR και το χρησιμοποιείς για grading monitor, ok. Μπορείς να το χρησιμοποιήσεις μέσω των presets που έχεις για grading monitor, full screen, ok, αλλά πάλι δεν έχεις clean feed. Και πολλοί επαγγελματίες αισθάνονται μεγάλη ασφάλεια με το να έχουν clean feed, γιατί ξέρουν ότι η κάρτα γραφικών δεν επεμβαίνει στο αποτέλεσμα. Αυτό το αποτέλεσμα που βλέπουν στο monitor είναι αυτό που θα δώσουν στο τέλος τον πελάτη. Το Pro Display XDR, η τιμή του είναι 3.499, 3.500 ευρώ δηλαδή, και αυτό έχει μέσα και το Height Adjustment Stand, δηλαδή μπορείς να αυξομοιώσεις το ύψος. Και συν 300 ευρώ αν θες το Nano Texture Display, που πάει στο σύνολο στα 3.799 ευρώ, 3.800 δηλαδή. Καθόλου φθηνό, αλλά είπαμε, έχουν κάποιες ιδιαιτερότητες στα displays της Apple και θα μιλήσω για αυτά τώρα. Μία από αυτές είναι ότι το Pro Display XDR αυτή τη στιγμή τουλάχιστον έχει mini LED panel που δεν είναι τόσο δημοφιλή. Είναι δύσκολο να τα παράγουν γενικά σε αυτές τις διαστάσεις και τα mini LED, όπως είπα, τα προτιμώ εγώ, τουλάχιστον για το σταθερό περιβάλλον εργασίας που προσφέρουν, το καλό χρωματικό εύρος, την τεράστια φωτεινότητα που φτάνει μέχρι αυτή τη στιγμή 2.000 nits κλπ. Η τιμή τους, ναι μεν, κοστίζει πολλά, 3.800 δεν είναι λίγα για ένα monitor, αλλά αυτή τη στιγμή, όπως το πλασάρει Apple, το πλασάρει για reference monitor. Τι είναι το reference monitor? Σημαίνει ότι μπορείς να δεις υλικό σύμφωνα με τα standard που δουλεύεις εκείνη τη στιγμή, όπως Rec 709, Rec 2020, Adobe RGB για φωτογράφους κλπ. Τώρα, τι υπάρχει στην αγορά κοντά σε αυτό που προσφέρει η Apple, έτσι? Μπορείς να πάρεις παράδειγμα ένα LG που κάποια κάνουν calibration ή κάνανε calibration hardware και δεν είναι καθόλου φθηνά επίσης. Είναι πάνω από 1.500 ευρώ, είναι πλαστικό το monitor παντού, δεν έχει τις δυνατότητες συνδεσιμότητας 2 Thunderbolt 5 με Daisy Chain κλπ. Δεν υπάρχουν αυτά. Την άλλη έχουν HDMI, δουλεύουν με industry standard software και μπορείς να συνδέσεις PCs πάνω κλπ. Η Asus έχει τα ProArt monitors, τα οποία κάποια είναι reference monitors, έχουν hardware, 3D LUT calibration και αυτά είναι από 1.500 χιλιάρικο και πάνω. Παράδειγμα, ένα QD OLED που έχουν τώρα αυτή τη στιγμή κοστίζει 2.000 ευρώ, ένα mini LED περίπου 3.000 ευρώ, οπότε βλέπουμε ότι ένα Asus με την άθλια ποιότητα κατασκευής που έχει δεν είναι τόσο μακριά από το νέο display που δίνει η Apple, έτσι, που είναι mini LED. Έχει παράδειγμα το PA32DC, το οποίο έχω μέσα στο studio και είναι 4.000 και κάτι ευρώ, που κάνει και self-calibration και είναι OLED το συγκεκριμένο. Αυτό παράδειγμα ξεπερνάει την τιμή του νέου Apple Display και δεν βγάζει 2.000 nits peak. Το peak του είναι κάπου στα 800, 700 κάτι για πολύ λίγο χρόνο, γιατί είναι OLED και μετά θερμαίνεται και αρχίζει και πέφτει. Τα ISO ξεκινάνε 2.500, κάτι τέτοιο και φτάνουν μέχρι 4, 5, 6 και πολύ παραπάνω. Φοβερά monitor, hardware calibration, τα περισσότερα από αυτά, CG σειρά ειδικά, αλλά και αυτή πάρα πολύ ακριβή. Επίσης κοντά στην τιμή που δίνει η Apple. Μπορείς για παράδειγμα να αγοράσεις μια τηλεόραση LG C3, C4, C5 που υποστηρίζει calibration, αλλά είναι παλιά σταθής, δηλαδή βάσει της θερμοκρασίας του περιβάλλοντος κλπ. Μπορεί να βλέπεις άλλα peak nits από ότι 2 λεπτά πριν και γενικά δεν τη συνιστώ για color grading, για κυρίως reference monitor για color grading. Πολλοί τις χρησιμοποιούν, αλλά έχει ρίσκο, έτσι. Μπορείς να πάρεις ένα από τα BenQ. Παράδειγμα, ένα από τις ναυαρχίδες τους, το 321C, έχει 2.200 ευρώ, κάτι τέτοιο. WLED, IPS display, τίποτα το ιδιαίτερο δηλαδή, ούτε καν mini LED, έτσι. Και κοστίζει πάνω από 2.000 ευρώ. Χάλια ποιότητα κατασκευής, 8-bit και FRC, frame rate control, δεν είναι καν καθαρό 10-bit display. Και το πουλάει BenQ πάνω από 2.000 ευρώ. Ελπίζω αυτό να έδωσε μία εικόνα για το τι υπάρχει σε αυτό το χώρο. Έτσι. Δηλαδή τα 3.500 που ζητάει η Apple δεν είναι τόσο τραγικά. Δηλαδή δεν είναι ότι μπορείς να βρεις στην αγορά ένα display με παρόμοια χαρακτηριστικά που κοστίζει 1.000 ευρώ, ας πούμε, 3 φορές πιο κάτω. Δεν υπάρχει αυτό. Κάθε μία από αυτές τις οθόνες που είπα έχουν πολλά μειονεκτήματα και κάποια προτερήματα. Όπως και τη Apple η οθόνη. Έχει πολλά μειονεκτήματα και κάποια προτερήματα. Τώρα, όταν την αγοράσεις, τι κερδίζεις? Καλή ακρίβεια, χρωματική ακρίβεια. Με το που έρχεται από το εργοστάσιο, έχεις τα presets. Μπορείς πολύ γρήγορα να αλλάξεις presets. Αν δουλεύεις φωτογραφία, μετά θες να δουλέψεις βίντεο. Είναι super αυτό το χαρακτηριστικό. Έχω μιλήσει για αυτά σε προηγούμενο βίντεο για το Studio Display. Θα αφήσω ένα link. Φανταστική ποιότητα κατασκευής. Εγώ προσωπικά εκτιμώ την ποιότητα κατασκευής. Thunderbolt συνδεσιμότητα
το daisy chain κυρίως, το να έχεις 2-3 monitor χωρίς να ξοδεύεις 2-3 θύρες πάνω από το MacBook ή το Mac Studio. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και mini LED, που είναι απίστευτα όμορφη τεχνολογία, ειδικά για επαγγελματίες. Προσωπικά θα αγόραζα 1000 φορές ένα mini LED monitor παρά ένα OLED, ένα QD OLED κλπ. Αν έχεις δει ένα MacBook Pro με το Liquid Retina Display XDR, ξέρεις γιατί μιλάω αυτή τη στιγμή. Τώρα, αξίζει να το πάρεις? Δεν μπορώ να το απαντήσω εγώ. Θα πρέπει να σκεφτείς τα προτερήματα που σου δίνει, τα χαρακτηριστικά που σου δίνει, αν αξίζουν για σένα και τη δουλειά που κάνεις. Μπορείς να βρεις φθηνότερα displays, σίγουρα. Μπορείς να βρεις φθηνότερα displays με hardware calibration. Δεν είναι απόλυτα σίγουρο και δεν ξέρουμε ακόμη αν το Pro Display XDR έχει hardware calibration. Οπότε πρέπει να περιμένουμε λίγο γι' αυτό. Μπορείς να βρεις οθόνες με καλύτερη κατασκευή σε αυτά τα χρήματα. Προσωπικά δεν έχω δει κάτι να κυκλοφορεί και να είναι κοντά στην ποιότητα κατασκευής του Pro Display XDR, ας πούμε. Πολύ χλωμό. Σε οποιαδήποτε χρήματα, όχι μόνο σε αυτά τα χρήματα. Αυτά για αυτό το βίντεο. Ενθουσιάστηκα προσωπικά με τα νέα monitors. Το Studio Display δεν έχει ιδιαίτερα πολλά καινούρια χαρακτηριστικά πέρα από τη συνδεσιμότητα, την κάμερα. Λένε μεγαλύτερο χρωματικό εύρος. Το Studio Display XDR έχει περισσότερα πράγματα να προσφέρει. Θέλω να δω ποια από αυτά αξίζουν όντως, δηλαδή πόσο μεγαλύτερο είναι το χρωματικό εύρος, αν έχει hardware calibration. Θέλω να δω το decom calibration που έχουν κάνει. Και σίγουρα θα περάσω ένα καλό τεστ όταν θα πάρω στα χέρια μου. Και πείτε μου και εσείς τη γνώμη σας, τι πιστεύετε? Οι τιμές της Apple είναι εξωπραγματικές σε σχέση με τα χαρακτηριστικά που δίνουν? Γράψτε μου στα comments, θέλω να ξέρω. Ως την επόμενη φορά, χαιρετώ.